κοινόχρηστα των πολυκατοικιών, θα επιβαρυνθούν αυτά τα κοινόχρηστα με πολύ μεγαλύτερα ποσά, γιατί μπαίνουμε στην υποχρεωτική πιστοποίηση των ανελκυστήρων. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οι ανελκυστήρες θα ελεγχθούν, θα πρέπει να πληρούν πολύ συγκεκριμένες προδιαγραφές. Αν είναι και αρκετά παλιότερες οι πολυκατοικίες, όλα θα βγουν ότι δεν τις καλύπτουν αυτές, που σημαίνει ότι θα πρέπει να δοθούν χρήματα για να γίνουν οι ανελκυστήρες όπως θα πρέπει, και αυτά τα χρήματα δεν θα τα πληρώσει βέβαια κάποιος από τον ουρανό, θα τα πληρώσουν, από όσο ξέρω, οι ιδιοκτήτες διαμερισμάτων. Έλα όμως που χρήση κάνουν και οι ενοικιαστές των ανελκυστήρων, δεν κάνουν μόνο οι ιδιοκτήτες. Η κυρία Χριστίνα Ιακωβίδου, που είναι πρόεδρος του Σωματείου Επιχειρήσεων Κοινοχρήστων, και άρα ξέρουν στα αλήθεια τι συμβαίνει στις πολυκατοικίες, θα μας πει αν αυτό το ζήτημα έχει αρχίσει ήδη να δημιουργεί τριβές και πώς πάνε τα πράγματα. Κυρία Ιακωβίδου, καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στο πρώτο πρόγραμμα. Καλησπέρα σας, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Η αλήθεια είναι ότι την μετά την επιστροφή των διακοπών μας αρχίζουν οι σοβαροί διαπληκτισμοί, γιατί ερχόμαστε αντιμέτωποι πλέον με το πρόβλημα που είναι αρκετά σοβαρό, γιατί ειδικότερα στους παλιούς ανελκυστήρες, γιατί χρειάζεται αρκετό κόστος, μεγάλο κόστος για να επισκευαστούν. Ναι. Σύμφωνα με τα νέα δεδομένα πρέπει, όπως είπατε και εσείς, να γίνει η απογραφή στο Μητρό των Ανελκυστήρων. Αυτό πρέπει να πραγματοποιηθεί μέχρι 30 Νοεμβρίου. Ναι. Οι ανελκυστήρες πρέπει να έχουν πιστοποίηση. Η πιστοποίηση έχει χαμηλό κόστος, είναι γύρω στα 200 ευρώ. Αλλά για να πάρει κανείς πιστοποίηση πρέπει να περάσει από τις προδιαγραφές ο ανελκυστήρας. Δεν γίνεται ακριβώς. Έτσι. Ναι. Οπότε στις πιο καινούργιες οικοδομές δεν είναι πολύ μεγάλο το κόστος. Στις παλιές οικοδομές είναι πολύ μεγαλύτερο, που δεν έχουν κάνει ούτε μέτριες αναβαθμίσεις, ούτε ψηλοεργασίες και σίγουρα εκτεταμένες ανακαινήσεις. Ένα παράδειγμα θα πω ότι πρέπει οπωσδήποτε πλέον μέσα στο θάλαμο να υπάρχουν πόρτες. Μάλιστα. Οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις, για να πάρεις πιστοποίηση που είναι απαραίτητο, και είναι πλέον και απαραίτητο να κάνεις εγγραφή στο Μητρό, γιατί αλλιώς υπάρχει πρόστιμο, χρειάζεται αυτό το τρίμηνο να βάλουν το χέρι στην τσέπη οι ιδιοκτήτες, όπως πολύ καλά είπατε, παρά το γεγονός ότι κάνουν χρήση ενοικιαστές. Ναι, αυτό είναι παράδοξο, γιατί αν σε μια πολυκατοικία έχουμε 2 ιδιοκτήτες και 10 ενοικιαστές, θα μου πεις, αυτοί που έχουν όμως τα διαμερίσματα και τα νοικιάζουν, αυτοί δεν λογίζονται ως ιδιοκτήτες? Δεν θα πρέπει? Ακριβώς. Οι υπεύθυνοι είναι αυτοί που είναι ιδιοκτήτες. Οι ενοικιαστές κάνουν χρήση και οι υποχρεωμένοι είναι να πληρώνουν τη συντήρηση, τη ΔΕΗ και τα μικροανταλλακτικά που οφείλονται λόγω χρήσης. Μάλιστα. Στις μεγάλες επισκευές πρέπει να πληρώνουν οι ιδιοκτήτες, γιατί δικό τους είναι το ακίνητο. Σωστά. Οπότε δεν μπορεί να πληρώνει ο ενοικιαστής, παρά το γεγονός ότι το χρησιμοποιεί ή μπορεί να μένει και μια ζωή σε ένα ακίνητο. Σωστά. Και αυτά θα πάνε στα κοινόχρηστα, φαντάζομαι, στα οποία θα έρθουν και τα έξοδα θέρμανση σιγά σιγά, μα λέτε μέχρι Νοέμβριο. Ναι. Όταν θα μπούμε στον Οκτώβριο δεν θα αρχίσουν? Ξεκινάει η θέρμανση. Ναι. Και το πετρέλαιο και το αέριο. Ναι. Ναι, πιστεύω ότι θα υπάρξει πρόβλημα φέτος με την συλλογή των κοινοχρήστων. Αυτό βέβαια θα το δούμε και σε ύστερο χρόνο. Αλλά νομίζω ότι θα δυσκολευτεί αρκετά ο κόσμος. Εμείς θα βοηθήσουμε όσο μπορούμε, με την έννοια πια ότι όπου υπάρχει πρόβλημα προσπαθούμε να κάνουμε διακανονισμούς. Και οι συντηρητές επίσης προσπαθούν και αυτοί, όπου υπάρχει πραγματικό πρόβλημα, να κάνουν και αυτοί υπομονή. Από την πλευρά μας πάντα κάνουμε ό,τι μπορούμε, αλλά δυστυχώς ο κόσμος πρέπει να πληρώσει. Ναι, και πόσο ξέρω εγώ, εσείς θα ξέρετε πολύ καλύτερα, γιατί έχω και έτσι και γνωστούς και τα λοιπά, έχουν αρχίσει ήδη κάποιες γκρίνιες, αλλά δεν είναι, δηλαδή δεν μπορείς να ρίξεις το φταίξιμο κάπου αλλού. Είναι δηλαδή κάτι που πρέπει να γίνει. Δεν είναι ότι ο ένας ιδιοκτήτης δεν είναι σωστός και ο άλλος, άλλα ζητήματα που μπορεί να προκύψουν σε μια πολυκατοικία. Εδώ είναι αναγκαστικό αυτό, δεν γίνεται να το γλιτώσουν από όσο καταλαβαίνω. Σίγουρα είναι αναγκαστικό και ακόμα και τα κοινόχρηστα είναι αναγκαστικό να πληρώνουν οι συνιδιοκτήτες, αν και πολλοί δεν τα πληρώνουν, αλλά τώρα
Το πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι αυτό, αν δεν τακτοποιηθεί μέχρι τέλος Νοεμβρίου, θα υπάρχουν πρόστιμα, τα οποία πρόστιμα είναι αρκετά μεγάλα και κυμαίνονται από 1.000 έως 5.000 ανάλογα με το είδος του ανελκυστήρα. Είναι σαν να βάζεις καινούριο για κάνα 2 ρόφους. Ακριβώς, δηλαδή αν δεν το κάνουν θα έχουν τα έξοδα και να το κάνουν τελικά, αλλά και να πληρώσουν το πρόστιμο. Οπότε σε κάθε περίπτωση αυτό που συμφέρει τον κόσμο είναι να γίνει. Να το κάνουν. Αν όμως πληρώσουν το πρόστιμο και δεν το κάνουν μετά, θα υπάρχουν, λέτε, και άλλα πρόστιμα επί των προστίμων. Είμαι σίγουρη γι' αυτό, γιατί σε συζητήσεις που είχαμε το Υπουργείο Ανάπτυξης, είναι αποφασισμένοι όλο αυτό να τελειώσει μέχρι τέλη Νοεμβρίου. Τέλη Φεβρουαρίου να ξέρουν επιτέλους πόσοι είναι οι ανελκυστήρες σε όλη τη χώρα και να μπει σε μια σειρά όλο αυτό το κομμάτι σε σχέση με τους ανελκυστήρες. Ναι, έρχεται λίγο απότομα, είναι η αλήθεια. Είναι οι εποχές που ξέρετε και ότι τα χρήματα δεν περισσεύουν και όλα τα σχετικά. Βέβαια, κύριε Παπασταματίου, αυτό είχε ξεκινήσει από πέρυσι. Είχαν δώσει διορία μέχρι τον Ιούνιο. Έκαναν τώρα καινούργια παράταση. Ναι, ξέρετε τι γίνεται. Γιατί όλοι όταν έρθει μια καινούργια ρύθμιση, πας ακόμα και στο λογιστή σου, λέει καλά μωρέ, εντάξει, τώρα μην βιάζεσαι, κάτσε να δούμε τι θα γίνει και μετά θα πάρει μια παράταση. Και πηγαίνουμε... Αυτό που λένε οι πληροφορίες μου είναι ότι πλέον θα είναι η τελική παράταση τέλη Νοεμβρίου, ώστε τέλη Φεβρουαρίου να ξέρουν από το Υπουργείο Ανάπτυξης πόσοι είναι οι ανελκυστήρες, ώστε να υπάρχει, να ξέρουμε ότι είναι, ξέρω εγώ, πόσα εκατομμύρια είναι οι ανελκυστήρες, πόσες χιλιάδες. Γιατί αυτό χρειάζεται να το ξέρουμε. Θα ήθελα όμως να τονίσω και κάτι άλλο, αν μου επιτρέπετε. Παρακαλώ. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη αναστάτωση σε σχέση με το ποιος κάνει αυτή την εργασία για να εγγραφεί ο ανελκυστήρας στο Μητρό. Για πείτε μας, γιατί αυτό είναι πολύ χρήσιμη πληροφορία. Είναι πολύ χρήσιμο και υπάρχει μεγάλη αναστάτωση καθημερινά και ο ένας ρίχνει, να το πω έτσι πολύ απλά, το μπαλάκι στον άλλον. Είναι ξεκάθαρος ο νόμος που έβγαλε το Υπουργείο Ανάπτυξης ότι οι ανελκυστήρες πρέπει να καταγράφονται στο Μητρό από τον ιδιοκτήτη ή τον διαχειριστή και δύναται να το κάνει και ο συντηρητής. Αυτό σημαίνει, το δύναται για το συντηρητή σημαίνει ότι όλα τα στοιχεία που ζητούνται για την εγγραφή του ανελκυστήρα στο Μητρό Ανελκυστήρων πρέπει να τα πάρει ο ιδιοκτήτης ή ο διαχειριστής από τον συντηρητή του ανελκυστήρα. Στις πολυκατοικίες πάντως είναι διαχειριστής, γιατί είναι περισσότεροι ιδιοκτήτες. Εκτός αν είναι κάποιος μπορεί να το κάνει και κάποιος ιδιοκτήτης, αν δεν θέλει ένας από τους ιδιοκτήτες, μάλιστα. Αλλά να είναι ιδιοκτήτης. Μάλιστα. Και το μόνο που χρειάζεται η πολυκατοικία να γνωρίζει είναι το ΚΑΕΚ της. Όλα τα άλλα στοιχεία τα παίρνει από το συντηρητή. Το ΚΑΕΚ τι είναι, με συγχωρείτε για το ΚΑΕΚ είναι... πώς έχουν ΚΑΕΚ τα κίνητα... ποια είναι η τοποθεσία, ποιο υπόπεδο, σε ποια είναι θέση... ταυτότητα τοποθεσίας. Ναι. Αυτοί που το κάνουν ξέρουν τι είναι. Όπως στέλνουμε τους δικηγόρους να βρίσκουν ΚΑΕΚ για τα κίνητα, υπάρχει και ΚΑΕΚ του οικοπαίδου για τις πολυκατοικίες. Γιατί θα δοθεί ένας αριθμός σε κάθε πολυκατοικία, όπως καλή ώρα τώρα και εμείς παίρνουμε αριθμούς. Θα δοθεί και ένας αριθμός στις πολυκατοικίες. Και το προσωπικό αριθμό δώσαν μια παράταση, να ξέρετε. Δεν ξέρω αν έχετε βγάλει εσείς. Εγώ τον έβγαλα γιατί ήθελα να διαλέξω και ψηφία και γράμμα. Αλλά δόθηκε μια μικρή παράταση πριν αρχίσουν να τον βγάζουν. Και εγώ μέσα στο Σεπτέμβριο θα πάω, γιατί και εγώ ήθελα να διαλέξω. Το κάνετε ηλεκτρονικά αυτό με τον προσωπικό αριθμό. Δεν χρειάζεται να πάτε κάπου. Απλά μετά θα βγάλω και νέα ταυτότητα. Αλλά εντάξει, αυτό είναι έχετε άλλο να κλείσετε θέμα. Και ραντεβουδάκι. Κοιτάξτε, είναι καλό που εξυγχρονιζόμαστε. Απλώς έχουμε μπλέξει με πολλά μαζεμένα, είναι η αλήθεια. Εντάξει, όταν τα βάλουμε όμως σε μια σειρά, αυτό νομίζω για καλό θα λειτουργεί. Όπως και αυτό με τους ανελκυστήρες. Γιατί η αλήθεια είναι ότι ένας ανελκυστήρας που δεν λειτουργεί καλά είναι επικίνδυνος. Είναι καλύτερα να είσαι από τις σκάλες. Εδώ είχαμε σε νοσοκομεία που έπεφταν όροφο. Φανταστείτε τώρα στα σπίτια. Για την ασφάλεια όλων πρέπει να γίνει. Αλλά θα ήθελα να ολοκληρώσω αυτό που σας έλεγα. Είναι υποχρεωμένος λοιπόν ο ιδιοκτήτης ή ο διαχειριστής να κάνει αυτή την εργασία με τη βοήθεια του συντηρητή. Ο συντηρητής δεν είναι υποχρεωμένος και αν θέλουν να το κάνει ο συντηρητής πρέπει να τον εξουσιοδοτήσουν και να δεχτεί, γιατί πρέπει να γίνεται με το taxisnet του ιδιοκτήτη διαχειριστή, όχι του συντηρητή. Μάλιστα. Και επίσης σε καμιά περίπτωση δεν πάει όλο αυτό στα γραφεία, επειδή τα γραφεία
διαχειριζόμαστε τα πάντα σε μια οικοδομή. Πολλοί πιστεύουν δεν μπορείτε να το κάνετε σε αυτό. Εγώ αν είχα αυτό θα έλεγα. Σας παρακαλώ κύριε Ιακωβίδου, κάντε όλη αυτή τη γραφειοκρατία να γλιτώσω εγώ. Για να το κάνω αυτό και για να γλιτώσετε εσείς θα πρέπει να μου δώσετε τους κωδικούς σας που δύσκολα δίνονται. Ναι. Ναι, άμα είναι του τάξης είναι ένα ζήτημα. Και η αλήθεια είναι ότι αυτό, επειδή υπάρχει και γίνεται πάρα πολύ αυτό το διάστημα, δεν θα είναι μέσα στη χρέωση που έχουμε. Θα υπάρχει επιπλέον χρέωση. Κάποιοι συνάδελφοί μου θα το κάνουν αυτό. Εγώ όπως δίνουμε στους λογιστές τους κωδικούς του τάξης. Αλλά σε εμάς δεν τους δίνουν εύκολα τους κωδικούς. Οπότε αυτό έγκυται στον κόσμο. Εμείς σαν σωματείο θα βγάλουμε έτσι κι αλλιώς και ανακοίνωση και στα μέλη και επιστολή. Άρα θα χρεώνεται όμως αυτή την υπηρεσία με κάποιο ποσό, όποιοι το κάνουν τέλος πάντων. Ναι, αυτό που θέλω ο κόσμος να καταλάβει είναι ότι ο ιδιοκτήτης και ο διαχειριστής είναι υποχρεωμένος να το κάνει. Μάλιστα. Οι συντηρητές όχι, τα γραφεία κοινοχρήστων όχι. Μπορούμε να τους βοηθήσουμε σε ό,τι θέλουν, από πληροφορίες, από οτιδήποτε. Κατάλαβα. Αλλά μην πάρετε να μας βρίσετε, δεν είναι δική μας υποχρέωση. Κατάλαβα τι θέλετε να πείτε. Εντάξει κυρία Ιακωβίδου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν χρήσιμη η συζήτηση μαζί σας. Και ευχάριστη παρά το δύσκολο θέμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.